Η Μόλι θα πέσει. Άλλος θέλει να πέσει Μόλι. Αυτός δεν μπορεί να πέσει, θέλει να πέσει Μόλι. Γελάει ο κόσμος μαζί του. Άμα δεν πέσει Μόλι, εγώ δεν πέφτω. Τι την έχουμε, Γιώργο, εδώ για μόστρα. Παρουσιαστές, Για μόστρα είναι να παίζει την ωραία και να παίρνει τα χάδια του κόσμου. Ανάμεσα στα πόδια του Μανού είναι. Όχι, δεν κατάλαβα. Όταν έχει φαγητό και διασκέδαση και άκου τι σου σπα, η Μόλι πρώτη. Άκου τι σου λέει. Λέει αν θα πέσεις, άκου την κότα, τη λιράτη. Λέει άμα θα πέσεις, λέει άμα δεν πέσεις εσύ, εγώ δεν βουτάω. Να ντρέπεσαι. Απίστευτα πράγματα. Τα ρίχνεις σε σένα, κοριτσάκι. Τελείως διαφορετικές ταχύτητες. Πώς μάθατε για εμάς? Από ένα μνημόσυνο. Με το που είδα την πόρτα να ανοίγει από το μισό μέτρο, μου κόπηκαν τα πόδια. Δεν μπορώ να φανταστώ να είναι στα 4 χιλιόμετρα. Γιατί αγχώνεσαι? Γιατί Εσύ το ρωτήσαμε, γιατί αγχώνεσαι? Ρε φίλε, δεν το πάω καλά με τα ύψη γενικά. Μην πηδήξεις, κάτσε εδώ να έχει μπλε καρεκλάκια, γαλάζια, άσπρα εδώ, κάτσε με τη Μόλι παρέα. Αν δεν πηδήξω, δεν θα τον νικήσω όμως, καταλαβες. Πρέπει με κάποιο τρόπο να τον νικήσω. Συγκίνηση τώρα υπάρχει αυτή τη στιγμή. Όχι, δεν έχει να κάνει με το πεδίο της χώρας. Υποτιμάς το φόβο σου μόνο άμα τον αντιμετωπίσεις, καταλαβες. Θα πηδήξει ή δεν θα πηδήξει το αεροπλάνο? Μαζί πέφτουμε. Γεια σου Γιάννη, Γιώργος. Χάρηκα. Βλέπω εδώ και 2 μέρες στον ύπνο μου ότι είμαι στην πόρτα και πέφτω. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό να το βλέπω, απλά ξυπνάω μετά. Σε 20 λεπτά θα το δεις τα αλήθεια. Είπαμε να γράψουμε κάτι καλό σε αυτήν την εκπομπή. Γιάννη, πόσες πτήσεις έχεις? Μπορείτε όμως. Α, η τρίτη είναι. Αυτό το χιουμοράκι που όποτε πετάμε, όλοι το ίδιο μου λένε. Τέλειο, εμένα μου αρέσει. Είχαμε κάνει παραπέντε στην Πάτρα. Και όταν τους ρώτησες σου είπανε τα ίδια. Ναι, μου είπανε πρώτη φορά. Γεια σου Σαμπρίνα, τι κάνεις? Ο Γιώργος ο Μαυρίδης είμαι. Γεια σου. Τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά είμαι. Ο Μιχάλης πώς είναι καλά, έχει ξυπνήσει το πρωί, έχει φάει? Είναι έτοιμος? Είναι μια χαρά. Εγώ να ξέρεις ότι τον προπονώ στην κραταγορά τον αθλητή μου. Πες του να προσέχει του Μιχάλη. Ευτυχώς έχει τελειώσει η επαγγελματική καριέρα γιατί δεν είναι καλά ο Λέτσας. Τον έχω από το πρωί στην προπόνηση. Πες του να προσέχει, έρχεται. Δεν μασάει τίποτα. Να πέσει κανονικά, μη κλέβει. Πότε το σακατέψει τον άνθρωπο, θα το σακατέψει. Τώρα μάλλον εδώ πέρα με τους χασάπιδες μαλώναμε. Τίποτα, ναι, να προσέχει, να μην παίξουμε πόδια, ναι. Τίποτα. Μια κοπέλα. Γεια σου. Καλησπέρα. Εντάξει, όλα καλά. Την είπα απλά να μην παίξει, ρε παιδί μου, είπα στο Μιχάλη να μην παίξει καλά. Να παίξει, ρε παιδί μου, χαλαρά του είπα. Ήταν η μάνατζερ του Μιχάλη. Λέω εντάξει, παίξει, ρε παιδί μου, μην χτυπήσει ο Γιώργος. Έχει μάνατζερ. Όχι, ναι, έχει μάνατζερ. Θα μου κάνει μια χάρη. Ναι. Μέχρι τον αγώνα θα χειρίζεις οτιδήποτε δεν έχει σχέση με την προπόνησή μου. Ναι. Όπα, παιδιά, μισό λεπτάκι λίγο. Δεν γίνεται φωτογραφίες τώρα, δεν μπορεί φωτογραφίες. Πάμε, Γιώργο, πάμε. Καλημέρα. Καλώς στον καφετζή μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι Γράφτα. καλά, ρε. Τι γράφτα, ρε μαλάκα. Πάμε να βάψουμε. Δεν το μπορώ άλλο. Συγγνώμη, πρώτος στην Ευρώπη. Πρώτος στον κόσμο. Συγγνώμη, φίλε μου, πώς λέγεται αυτό το όργανο? Κλαρίνο. Μισό λεπτάκι λίγο. Το εθνικό μου σπορ. Ανάποδα. Ωραία, φίλε, το μάθα.